Αλλά ναι, έχω γίνει μπαμπάς. Κοίτα πόσο όμορφα είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ. Πίσω μου βλέπεις το πιο παγωμένο ποταμό της Ευρώπης. Αξίζει ένα ζευγάρι να πάρει το 3 μηνών βρέφος τους και να πάνε ταξίδι. Πρώτο μας ταξίδι με παιδί. Γιάννα. Έχει πάρα πολλά κακά. Τι να κάνω. Αυτό είναι αυτό είναι το φαράγγι του Βίκου. Καλημέρα. Σήμερα σου έχω κάτι πάρα πολύ καλό. Πολλά νέα πράγματα, νέο vlog. Ταξιδεύουμε πρώτη φορά με την Ελευθερία και την κόρη μας στο Ζαγόρι. Πάω για δουλειά, για ένα διαφημιστικό, για τη FlexCard και δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Πραγματικά, 2 μέρες. Είναι έτσι μια απόπειρα η οποία θα δούμε πώς θα πάει γενικά. 3 μηνών η κόρη μας. Δεν σου έχω μιλήσει γι' αυτό, αλλά ναι, έχω γίνει μπαμπάς. Και τώρα είμαι στη φάση που δεν ξέρω γιατί αλλάζουν τώρα όλα αυτά. Καρότσια, πόρτ πεμπέ, ρούχα του παιδιού. Έχει αλλάξει τελείως η διαρρύθμιση. Και έχω κατέβει πρώτος εγώ στο πάρκι να δω αν χωράμε. Γιατί έχω το αυτοκίνητο για το διαφημιστικό και δεν έχω το δικό μου που χωράει τα πάντα γιατί έχω και μπαγαζιέρα. Οπότε δεν ξέρω πώς θα πάει όλο αυτό. Εντάξει, έχω και λίγα νεύρα γιατί έχω συνηθίσει να ταξιδεύω μόνος μου το τελευταίο διάστημα που η Ελευθερία ήταν έγκυος κτλ. Και γενικά τα τελευταία χρόνια η Ελευθερία έρχεται σπάνια μαζί μου και μου κακοφαίνεται. Γιατί όταν έχεις παιδί είναι άλλη χρόνη. Πας λίγο με τους χρόνους του παιδιού και έχω φρικάρει. Αλλά κατανόηση, συνειδητοποίηση, εφόσον έκανα την επιλογή μου, θα πρέπει να την ακολουθήσω και να είμαι καλή παρέα για τους υπόλοιπους. Το vlog είναι και κάτι σαν ψυχοθεραπεία τελικά. Έτσι τα λες και ξεφεύγεις. Ωραία, να φέρω καρότσι τώρα. Τσάκα. Πάμε σιγά, άντε. Πρώτο μας ταξίδι με παιδί. Γίναμε γονείς επίσημα. Τώρα η μικρή κάνει το πρώτο της ταξίδι στην Ήπειρο. Στο Ζαγόρι. Στο Πάπικο. Όπως σκέψεις τώρα να είσαι ζευγαράκι έτσι, να έχεις πτήσει τώρα στο δίπλα ξενώνα και να έχεις όλο το βράδυ το μικρό να κλαίει. Και το σημαντικό είναι να μην το ακούς, ξέρω εγώ, πολύ έντονα. Αν αυτό το τόσο όσο για να σου τη σπάει. Ναι. Γιατί στο έντονο παίρνεις κατευθείαν και λες, ξέρεις δεν γίνεται. Ενώ στο τόσο όσο σου λέει κάντε λίγο υπομονή. Κάντε και εσείς παιδιά και θα καταλάβετε. Εδώ εμείς τώρα έχουμε ανουσία. Κοίταξε, αυτό το οποίο με αγχώνει πάντα με το παιδί είναι λίγο το κομμάτι του ύπνου, να σου πω την αλήθεια. Και αυτό με αγχώνει. Αλλά επειδή το βουνό σε ξεκουράζει, σε γενικές γραμμές. Να σου πω κάτι, χθες θα πάω στο σπίτι. Εσύ δεν με βολεύουνε. Έχεις σημασία. Σε είχα πάρει και τότε με το Θάνο που οροχάλιζε. Που κοιμόμασταν δίπλα. Και Δεν με βοήθησε. αν παίρναμε μαζί την καινούργια μάσκα ύπνου όμως που έχω βγάλει με άρωμα λεβάντα και λιναρόσπορο, θα κοιμόσουν σαν πουλάκι. Ναι, αυτή θα με έκανε σαπουλάκι, αλλά την τσιρίδα θα μου τη σταμάταγε. Θα μείνεις εκεί το λιναρόσπορο και τη λεβάντα. Όχι το λιναρόσπορο, θα μυρίσει τη λεβάντα και θα έχουν τελειώσει όλα. Πωλήσει αυτό το vlog liratzakieleftheria.gr. Έχουμε και πωλήσεις και τηλεμάρκετινγκ. Τώρα για την επόμενη μισή ώρα η Evzin μάσκες της Λιρατζάκη 50%. Μαζί και η καρδιά. Δώρο. Γιατί έχεις και μια καρδιά που τη φοβάεις έτσι. Φαντάζομαι. Ναι, και μαξιλαράκι και μάσκες. Ήταν μια δύσκολη χρονιά γενικά. Ένας χρόνος δύσκολος. Αλλά τώρα έχουμε τη μικρούλα και είμαστε έτοιμοι να οργώσουμε την Ελλάδα για αρχή και όχι μόνο. Είμαστε αμφιλοχεία και έχουμε κάνει στάση για να... Έχει πάρα πολλά κακά. Τι να κάνω. Γι' αυτό χαμογελάει το παιδί, είναι όταν κάνει κακά και εγώ χαίρομαι. Σφιγγόταν. 2,5 ώρες έχουμε κάνει 2 στάσεις. Πάμε σιγά. 2 θυλασμούς βέβαια και κακάκια. Εντάξει. Λάου θα φτάσουμε σιγά σιγά. Σε αυτή τη φάση είναι μουστάρδα το υλικό. Μάμ κακά και νάνι. Αχ, ωραία μυρωδιά. Τα πουλάκια τσιου. Είμαστε 29 λεπτά από το Πάπικο. Δεν είναι πολύ όμορφα.
Ωραία φίλε. Ποταμός Βοηδομάτης, απαραίτητη στάση. Πηγαίνοντας για Πάπικο, εδώ στο Γεφυράκι. Και πάνω η Αστράκα. Σε τρελάθηκε. Η μικρούλα γκρινιάζει λίγο. Αλλά της άρεσε στην αρχή. Πάρα πολύ. Θέλει κίνηση, βλέπεις. Άμα κινείται, σταματάει. Πάντως είναι πάρα πολύ μυστικιστικό το τοπίο. Που ατμίζει έτσι ο Βοηδομάτης. Φτάσαμε Πάπικο, βράδυ, όχι βράδυ, δεν είναι τέλεια, πολύ ρομαντικά. Κάτσε να δούμε τώρα που είναι το ξενοδοχείο. Κοίτα που είσαι, που περπατάς. Για τις και πες. Αυτό είναι το ξενοδοχείο μας. Πού λέει ρεσεψιόν? Ζούμπακ. Και Λιδονάκι. Ωραία φίλοι, τι ωραία αποκάλυψη. Αυτό είναι το δωμάτιό μας. Εντάξει, πάρα πολύ ωραίο το μέρος. Πιστεύω το πρωί θα είναι μαγικά έξω η αυλή κτλ. 124 ευρώ τη βραδιά δώσαμε για αυτό το δωμάτιο. Οι διαμονές στο Πάπικο γενικά είναι ακριβές. Αυτή είναι η αλήθεια. Είναι φτηνός προορισμός. Αλλά αξίζει τον κόπο να έρθεις σίγουρα μια φορά στη ζωή σου, να μαζέψεις λεφτά και να έρθεις. Δηλαδή, θα δεις και αύριο δηλαδή, πράγματα το πρωί. Είναι απίστευτο. Μόλις ξύπνησα, 9 η ώρα το πρωί και περιμένω την ελευθερία με το μωρό να πάμε για πρωινό. Όμορφη πρωινή δροσούλα, καθαρό οξυγόνο, τα πουλάκια να κελαηδούν, φύση καταπράσινη, η Αστράκα απέναντι πανέμορφη. Γενικά, αν θες να ταξιδέψεις στην Ήπειρο και στο Πάπικο και στα ζαγοροχώρια, σου προτείνω να το κάνεις αρχές καλοκαιριού και άνοιξη. Είναι μαγικά, μαγικά. Μάτα τα κορίτσια. Να την πάρω, κουφάκι να τις βάλουμε. Έχει κρύο, παγώ στο κεφαλάκι. Ανοιξιάτικο καπελάκι. Τώρα της γιαγιάς. Κοίτα πόσο όμορφα είναι. Είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ. Σου αρέσει? Πρώτη συνθήκη που αλλάζει όταν ταξιδεύεις με παιδί και πόσο μάλλον με βρέφος είναι ότι δεν μπορείς να φας όπως παλιά. Οπότε εμείς τώρα κάνουμε μια μικρή βολτούλα εδώ στα σοκάκια του Πάπικο, να φάει η μαμά μας και μετά να γυρίσει να φάει και ο παπάς. Δεν μπορείς να φας ήσυχα γιατί άμα πιάσει την κρίνια και κλαίει, οι άλλοι άνθρωποι έχουν ξυπνήσει τώρα οι άνθρωποι νωρίς το πρωί και θα ακούν τώρα την τζιρίδα της μικρής. Οπότε αναγκαστικά την παίρνει ο παπάς, πάνε βόλτα, τρώει η μαμά μόνη της, μετά γυρίζει, την παίρνει η μαμά και τρώει και ο παπάς. Είναι μικρές λεπτομέρειες οι οποίες, παιδί μου, αλλάζουν σε ένα ταξίδι και τώρα τις μάθαμε κι εμείς μία-μία. Αν δεν ταξιδέψεις όμως, δεν μπορείς να τις μάθεις. Πολλοί λένε: εγώ τα πάω ταξίδι, θέλω να πάω να ξεκουραστώ, θέλω να πάω να τα έχω όπως τα είχα πριν. Δεν γίνεται. Όταν κάνεις παιδεία, αρχίζω και καταλαβαίνω κι εγώ ότι κάποια πράγματα αλλάζουν. Σημασία έχει ότι αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο Πάπικο. Βρίσκομαι σε ένα ταξίδι, βρίσκομαι σε ένα άλλο μέρος. Άσχετα με μια συνήθεια που αλλάζει. Ο σκοπός έχει σημασία να κάνεις το ταξίδι, να φύγεις από το σπίτι. Και πίστεψέ με, αυτό είναι καλό, πάρα πολύ καλό για το παιδί, από ό,τι καταλαβαίνω. Ότι το βλέπουμε καθημερινά στις αντιλήψεις της και στις αντιδράσεις της, ότι ακόμα και από τόσο μικρή που είναι, 3 μηνών, της κάνει πάρα πολύ καλό να ταξιδέψει, να κάνει καθημερινές βόλτες και όχι να είναι κλεισμένη μέσα στο σπίτι και στο διαμέρισμα. Έξω στη φύση, να περπατάει, να ακούει φωνές, ήχους, να ξεκινάνε τα πρώτα ερεθίσματα. Κατάλληλα είναι πανέμορφα εδώ, νωρίς το πρωί και ησυχία. Λιακάδα θα έχει σήμερα, καλό αυτό. Βοηθάει να σπάει την πρωινή υγρασία. Η μικρή εδώ πέρα δεν βλέπει με το σκουφί τη γιαγιάς. Κάτσε να σου ανεβάσει το σκουφάκι. Εντάξει, μια ξενάγηση στο ξενοδοχείο μας. Που απαρτίζεται από όλα αυτά τα όμορφα πέτρινα ζαγορίσια σπίτια. Και εδώ είναι η πλατεία που παίρνουμε το πρωινό. Ναι, το βαθύτερο φαράκι στον κόσμο, αναλογίας ύψους βάθους, είναι το φαράκι του Βίκου, είναι εδώ στα ζαγοροχώρια, είναι στην Ήπειρο,
είναι στην Ελλάδα και σήμερα θα οδηγήσω ως εκεί. Τα Ζαγοροχώρια και η Ήπειρος είναι η αγαπημένη μου περιοχή της χώρας, γιατί ξεχωρίζει για τις απίστευτες, ατέλειωτες φυσικές ομορφιές, τα παραδοσιακά της χωριά. Όσοι άνθρωποι αγαπούν τα βουνά, οφείλουν να κάνουν ένα δώρο στον εαυτό τους και να ταξιδέψουν στην Ήπειρο, είτε στα Ζαγοροχώρια είτε στα Τζουμέρκα. Το πλησιέστερο σημείο για να φτάσει στο φαράγγι του Βίκου οδικός είναι το ομώνυμο χωριό Βίκος. Οπότε οδηγώ προς τα εκεί. Περνάς στα Ιωάννινα, περνάς στην Αρίστη και συνεχίζεις προς Βίκο. Ταχθήκαμε για ένα μεσημεριανό στην Αρίστη. Κάτω από τον πλάτανο. Πουλάκια τσιου τσιου. Και παραγγείλαμε κόκορα κρασάτο με χιλοπίτες. Ένα μακαρόνι δεν το έχουμε φάει. Να σου πω κάτι, εγώ γενικά αισθητικά Ναι. θα μπορούσα να φάει πολύ περισσότερο και να έχω πάρει και πολύ περισσότερα κιλά. Η μικρή κοιμάται, που αυτό είναι θετικό, που μάλλον θα φάμε, αλλά δεν θέλω να τον κατεμοιάσω. Κάποιος είναι χαρούμενος. Καλά έβαλες και λουκάνικο στη μέση. Λοιπόν, ήρθανε χιλοπίτες με τον κόκορα. Bon appétit. Είμαι στην προφορά το έχω. Μια χαρά το νιώθω, δεν πολύ πεινάω, απλά έτσι. Και είναι και μπόλικος έτσι ο κόκορας. Μόλις πέρασα από την Αρίστη, ένα όμορφο κεφαλοχώρι με παραδοσιακή ζαγορίσια αρχιτεκτονική. Πολλοί επιλέγουν την Αρίστη για διαμονή όταν έρχονται Ζαγοροχώρια, γιατί η αλήθεια είναι αν επιλέξεις να μείνεις στο Πάπικο, από την Αρίστη για να πας στο Πάπικο, ο δρόμος είναι σαν σαλιγκάρι. Αν επιλέξεις δηλαδή να πας να μείνεις στο Πάπικο, είσαι λίγο αποκομμένος από το υπόλοιπο Ζαγόρι. Αλλά εντάξει, το Πάπικο από μόνο του είναι το κάτι άλλο έτσι. Δηλαδή, όποιος δεν έχει έρθει Ζαγόρι, του προτείνω να ξεκινήσει από το Πάπικο. Δηλαδή, είναι απίστευτη η ομορφιά. Α, μια πηγή. Ας πιούμε λίγο νεράκι. Πιούμε λίγο νεράκι. Αυτό είναι ευτυχία. Δεν μπορείς να καταλάβεις την αναζωογόνηση που σου δίνει το δροσερό φρέσκο νεράκι. Τσίτα το προσωπάκι. Ξυπνάς κιόλας. Φτάσαμε στο Βίκο τώρα, είμαστε πάρα πολύ κοντά. Λίγα χιλιόμετρα για να ανέβουμε από πάνω, που είναι το χωριό, και από πίσω μας το φαράγγι. Φτάσαμε στο χωριό Βίκος και από εδώ θα ξεκινήσει η πεζοπορία μας για να κατέβουμε κάτω στις πηγές του Βοηδομάτη για να σας δείξω πώς είναι στο βάθος του το μεγαλύτερο φαράγγι στον κόσμο. Ξεκινήσαμε τη διαδρομή για τις πηγές του Βοηδομάτη και στα έγκατα της χαράδρας του Βίκου. Γυθόστρο το μονοπάτι. Ενώ οι πληροφορίες μου λένε 45 λεπτά, η ταπέλα έλεγε 1,5 ώρα. Τώρα δεν ξέρω αν το 1,5 ώρα είναι ανέβα-κατέβα ή μόνο πήγαινε. Εκεί είναι οι πηγές. Αυτό είναι το μοναστήρι και εδώ οι πηγές του Βοηδομάτη. Αυτή είναι η χαράδρα του Βίκου. Κοιτάξτε το μορφιά. Καθ' όλη τη διάρκεια του μονοπατιού έχει θέα τη χαράδρα μπροστά σου και από πάνω την Τύμφη και την Αστράκα. Πίσω μου βλέπεις το πιο παγωμένο ποταμό της Ευρώπης. Βρίσκεται στην Ελλάδα, είναι ο Βοηδομάτης και βρίσκομαι στις πηγές του. Ένας παραμυθένιος τόπος. Ένα από τα ομορφότερα και ξεχωριστά μέρη της Ηπείρου που αξίζει να επισκεφτείς. Σταθερά η θερμοκρασία του νερού στους 4 με 6 βαθμούς χειμώνα-καλοκαίρι. Αν ψάχνεις ένα μέρος για τις δροσερές βουτιές με τον καύσωνα, αυτό είναι το μέρος σου. Η πρόσβαση είναι πάρα πολύ εύκολη. Φτάνεις
στο χωριό Βίκος και από εκεί ένα σηματοδοτημένο ανοιχτό λιθόστρωτο μονοπάτι 45 λεπτών θα σε οδηγήσει ως εδώ. Τα νερά του ποταμού είναι πεντακάθαρα, κρυστάλλινα, μπορείς να πιεις κιόλας και το χρώμα του ένα έντονο τυρκουάζ μπλε. Το σημαντικότερο όμως όλων είναι ότι τέτοια μέρη πρέπει να τα προφυλάσσουμε, οπότε δεν αφήνουμε σκουπίδια πουθενά και αν βρούμε τα μαζεύουμε εμείς. Το μέρος είναι πραγματικά μοναδικό. Κοίταξε τα πεντακάθαρα κρυστάλλινα τυρκουάζ χρώματα του ποταμού. Ένα από τα ομορφότερα μέρη της Υπήρου. Η Χαράδρα του Βίκου έχει διάφορα σημεία θέασης για να δεις το μεγαλείο της. Εγώ ξέρω 3. Ένα από το χωριό Βίκος, που είναι από εκείνη την πλευρά. Ένα η θέση Μπελόη, που είναι στο χωριό Βραδέτο. Και ένα τρίτο, που είναι το πιο γνωστό, η θέση Οξιά, όπου πηγαίνω τώρα για να σου δείξω αυτό το απίστευτο φαράγγι που βρίσκεται στη χώρα μας και πρέπει κάποια στιγμή να το επισκεφτείς κι εσύ. Έχω περάσει μόλις τα χωριά Βίτσα και τώρα είμαι στο Μονοδένδρη και οδηγούμε προς τη θέση Οξιά. Είμαστε στο κεντρικό Ζαγόρι τώρα εδώ. Αυτό είναι το φαράγγι του Βίκου. Το μεγαλύτερο φαράγγι στον κόσμο σε αναλογία ύψους και πλάτους. Βρίσκεται στην Ήπειρο, στην Ελλάδα και είναι αυτό. Κοιτάξτε που βρίσκομαι. Ένα βήμα και έφυγα. Μια για πάντα. Ωρε φίλε, είναι τρομακτικό το τοπίο. Θέση Οξιά, πάνω στα βράχια και απολαμβάνω αυτή την ανεπανάληπτη θέα από το φαράγγι του Βίκου. Τη διασχίζει ο Βοηδομάτης, οι πηγές του είναι από την άλλη πλευρά που ήμασταν πριν και τώρα είμαστε εδώ στη θέση Οξιά. Τις πηγές του Βοηδομάτη και του φαράγγι του Βίκου. Επιστροφή Πάπιγκο και ήρθε η ώρα για το φαγητό μας. Κάτι συμμαγειρευτό θα ήθελα ιδανικά. Εσύ, τι θα ήθελες? Μένουμε και την Ελευθερία και να πάμε όλοι μαζί. Ας ελπίσουμε ότι θα κοιμηθεί τώρα η Ελευθερία. Λοιπόν, τι λαχταράς να φας? Ξέρω. Τώρα μου έχει κάτσει να πάμε σε αυτή τη ταβέρνα που είπες ότι είχε ωραίο φαγητό. Τώρα τι θα φάω? Εγώ μαγειρευτό θέλω. Ναι, κι εγώ. Ή καμιά σου πίτσα. Α, ναι. Για αρχή, για αρχή. Πάνε τα ρόσωπα. Λοιπόν, για πες αυτές τις ώρες που σ' άφησα μόνη σου, πώς σου φάνηκε το Πάπιγκο? Μπράβο. Πέρασα τέλεια γιατί ήμουν με τη μικρή, να σου πω αλήθεια. Περάσαμε τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Δεν το περίμενα. Τι κάνατε οι δυο σας? Κάναμε πάρα πολλούς περίπατους. Περιπάτους. Κάποτε με διόρθωνε η κυρία Λιρατζάκη. Ξέρεις τι γίνεται, με έχεις κολλήσει κάποια πράγματα, εντάξει. Έτσι κάνω εγώ τα κολλάω, ενώ εγώ τα ξεπερνάω. Εσύ τα ξεπερνάς. Κάτσαμε για καφέ άπειρη ώρα. Ρέμβαζα εγώ και αυτά, μιλούσαμε με την Μικρούλα. Κάτσαμε για φαγητό το μεσημέρι. Αράξαμε στο δωμάτιο. Βγάλαμε πολλές φωτογραφίες. Βγάλαμε βίντεο. Αλλάξαμε πολλές πάνες. Okay. Το χωριό πώς σου φάνηκε? Πολύ ωραίο. Αυτό λέω. Τέλειο. Μου είπες πώς περάσατε γενικά. Ναι, και το χωριό πώς σου φάνηκε? Πολύ ωραίο, τέλειο. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν το περίμενα. Να με βλέπεις μόνο μου σημαίνει ότι τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν καλά με τη μικρή. Η Ελευθερία πάει σπίτι. Να τη θυλάσει, να την αλλάξει, δεν ξέρω. Και θα επιστρέψει. Οπότε θα φάω για λίγο μόνος. Ξεκινάω μια ζεστή κοτόσουπα.
και έχουν παραγγείλει και χοιρινό ριγανάτο και αγριογούρουνο στη φάδο. Μια χωριάτικη, 2 μπυρίτσες. Αυτά. Στη δουλειά μου. Χοιρινό ριγανάτο και στο βάθος προς τη φάδο. Τελικά μπήκαμε μέσα να συνεχίσει η ελευθερία του φαγητό και να μπορεί να θυλάσει πιο άνετα. Τώρα είσαι σαν αυτοκράτηράκι τώρα έτσι που κάθεσαι με τα φαγητά μπροστά σου και το παιδί. Ωραίο είναι το φαγητό εδώ που φάγαμε. Αλλά εγώ τώρα είμαι έτοιμος. Δηλαδή το άμα κάνω έτσι. Θυμήθηκα. Είσαι ξεκούραστο. Άντε λέγε αυτό. Να μας ζήσει κουράκι. Να σου πω κάτι. Είναι η πρώτη φορά, ξέρω εγώ, και τι μικρή πόσο ήρεμη κάθεται. Είναι ήρεμη, της αρέσει, είναι χαρούμενη. Δεν είναι εντυπωσιακό αυτά τα που υπάρχουν στην ατμόσφαιρα. Είναι αυτό το φυτό που το φυσάς Ναι. και πού βγάζει. βρίσκεται, άρα έχει πάρα πολλά. Ναι. Έχει πάρα πολλά και την άνοιξη συμβαίνει αυτό το τοπίο. Εντάξει, Που γεμίζει την ατμόσφαιρα. Εγώ θυμάμαι σε αυτό το φυτό, δεν ξέρω πώς το λένε, που έκανες μια ευχή και φύσαγες και ξέρεις όλα σκορπίζανε αυτά τα μικρά. Ναι. Αξίζει ένα ζευγάρι να πάρει το 3 μηνών βρέφος τους και να πάνε ταξίδι. Ναι, βέβαια. Ναι, ρε, εντάξει, όλο το παιδί πιστεύω ότι το καλύτερο γι' αυτό είναι να βλέπει εικόνες. Κάτι του μένει, ρε παιδί μου, να κάνει βόλτες, να βγαίνει έξω. Και εσύ, όσο βγαίνεις από το comfort zone σου, νιώθεις όλο και πιο καλά. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει. Ναι, ισχύει. Εσύ, Κοίταξε, αξίζει θα το τελικά. ξανά κάνεις ή θα μας άφηνες σπίτι την επόμενη φορά? Όχι, θα το ξανά έκανα τελικά. Αν ξέρεις το άγχος της πρώτης φοράς που αγχωνόμουν ότι δεν καταφέρω να κάνω αυτά που θέλω κτλ. Αλλά με υπομονή όλα γίνονται και αυτό που λες, δηλαδή το παιδί, αυτό τώρα που βλέπει δεν ξέρω αν θα το θυμάται, αλλά σίγουρα αποτυπώνεται στο υποσυνείδητό του. Ναι, ρε, κάτι. Πιστεύω ότι κάτι γίνεται. Εντάξει. Και δεν είναι τυχαίο ότι είναι τόσο ήρεμη. Όχι. Απλά αλλάζει το πρόγραμμά σου, ρε παιδί μου, κάπως. Αυτό προσαρμόζει με το πρόγραμμα του παιδιού αναγκαστικά. Εντάξει, εσύ μπορεί να θες απλώς να πιεις καφέ τύπου, αλλά το παιδί δεν θέλει να φάει. Θα φάει. θα Δεν θα φάει. να πιει καφέ. Αλλά το μάρσιπο, σωτήριο. Ναι. Νούμερο 1 gadget, το μάρσιπο. Και θυλάζεις στο μάρσιπο πάνω. Ναι. Νούμερο 1 gadget, το μάρσιπο, παιδιά. Πραγματικά σου ελευθερώνει τα χέρια και μπορεί να έχεις το παιδί σου μαζί συνέχεια. Αυτό να κοιμάται και εσύ να μπορείς να πιεις μια μπύρα, να πας για ένα καφέ, να φας. Ναι. Όχι, μου άρεσε αυτό το challenge, θα το ξαναεπιχειρήσω, να σου πω την αλήθεια. Στο επόμενο ταξίδι, ναι. Να μας πάρεις Ξανά. Αυτό είναι το πρώτο ταξίδι με το παιδί μας, θα υπάρξουν κι άλλα. Λοιπόν, αφήστε μας ένα σχόλιο από κάτω, έτσι είναι οι γονείς. Θα ταξιδεύατε? Γιατί θεωρώ ότι πολλοί είναι dedicated στο πρόγραμμα, το πρόγραμμα του παιδιού και να μην ξεφύγω. Σίγουρα ξεφεύγει το πρόγραμμα λίγο, δεν μπορείς να το τηρήσεις. Ναι. Να γίνει 6 μηνών, να γίνει 1 χρόνο να περπατάει. Νομίζω ότι όσο είναι μικρό και το έχει στο μάρσιπο είναι πολύ πιο εύκολο. Εννοείται, φαντάζομαι να αρχίσει να περπατάει, πού να το μαζεύεις. Τουλάχιστον τώρα το Ισπάνο σου τελείωσε. Τι νιώθεις τη δροσιά που φέρνει το ποτάμι? Ναι. 4 με 6 βαθμούς χειμώνα καλοκαίρι. Ο Βοηδομάτης. Ο πιο παγωμένος ποταμός της Ευρώπης. Αλήθεια. Αποκλείεται. Χθες πήγα στις πηγές, δεν ήρθατε. Έχεις βγάλει κάποια φωτογραφία? Έχω βγάλει φωτογραφίες, βίντεο, ήταν φανταστικά. Αυτά λοιπόν. Αν μας βλέπεις πρώτη φορά, κάνε εγγραφή στο κανάλι του KD Explorer. Σχόλιο. Σιγά σιγά θα βλέπεις περισσότερα βίντεο οικογενειακά. Για εσάς τους παλιούς εδώ στο κανάλι γνωρίζετε την ιστορία μας και τα υπόλοιπα ταξίδια που μου κάνει με την ελευθερία. Τώρα θα βλέπετε και με τη μικρή μας. Αυτά. Επισκεφτείτε και το site της Ελευθερίας Λιρατζάκη, eleftherialiratzaki.gr, να δείτε τις δημιουργίες της, έτσι. Να τα λέμε αυτά. Φυσικά. Και είστε επανειδήν.